Καλές μου συντέκνησες και καλή μου συντέκνη, καλή σας εσπέρα. Η γεμάτη άγχος ζωή μας λίγες φορές μας αφήνει να χαρούμενε πραγματικά και λίγες φορές να συγκινηθούμενε πραγματικά. Ο προχθές ήρθανε η κόρη μου η Χρύσα από το σχολιότζι και κράτιανε ένα χαρτί γεμάτο τραγούδια. Τραγούδια γραμμένα την εποχή του Πολυτεχνείου. Πολλά από τούτανά ήρθανε στο μυαλό μου, παρόλο που κι εγώ τότε σας κοπέλι 13 χρονόμουνε. Μα τέτοια τραγούδια, άμα τα ακούς, δεν τα ξεχνάς εύκολα. Πάλις ξεκίνημα νέοι αγώνες, οδηγεί της ελπίδας η πρώτη νεκρή. Όχι αλλά δάκρυα, κλείσαν οι τάφοι, λευτεριάς λίπασμα η πρώτη νεκρή. Λουλούδι φωτιάς που βγαίνει στους τάφους, μήνυμα στέλνουν οι πρώτοι νεκροί. Απάντηση θα πάρουν με ενότητα και αγώνα για να βρουν ανάπαυση οι πρώτοι νεκροί. Όταν σφίγγουν το χέρι, ο ήλιος είναι βέβαιος για τον κόσμο. Όταν χαμογελάνε, ένα μικρό χελδόνι φεύγει μέσα από τα άγρια γένια τους. Όταν σκοτώνονται, η ζωή τραβάει την ανηφόρα με σημαίες, με σημαίες και με ταμπούρλα. Όταν σκοτώνονται, η ζωή τραβάει την ανηφόρα με σημαίες, με σημαίες και με ταμπούρλα. Της δικαιοσύνης ήλια νοητέ και μυρσίνης ειδοξαστική, μη παρακαλώ σας μη λησμονάτε τη χώρα μου. Αετόμορφα τα έρημα ψηλά βουνά, στα ηφαίστεια κλίματα σειρά, και τα σπίτια πιο λευκά στου γλαυκού το γειτόνεμα. Ένα το χελιδόνι κι άνοιξε ακριβή. Για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Θέλει νεκροί χιλιάδες να είναι στους τροχούς. Θέλει κι ζωντανοί να δίνουν το αίμα τους. Θεέ μου πρωτομάστορα, με έκλεισες μέσα στα βουνά. Θεέ μου πρωτομάστορα, με έριξες μέσα στη θάλασσα. Πάρθηκε από μάγους το σώμα του μαγιού, το έχουνε θάψει σε ένα μνήμα του πέλαγου, σε ένα βαθύ πηγάδι το έχουνε κλειστό. Μύρισε το σκοτάδι κι όλη η άβυσσο. Θεέ μου πρωτομάστορα, μέσα στις πασχαλιές κι εσύ. Θεέ μου πρωτομάστορα, μύρισε στην Ανάσταση. Ήταν πρωί του Αυγούστου, κοντά στη Ροδαυγή. Βγήκα να πάρω αγέρα στην ανθισμένη γη. Βλέπω μια κόρη κλαίει, σπαραχτικά θρυνή. Σπάσε καρδιά μου, εχάθη, το γελαστό παιδί. Είχε αντριά και θάρρος και αιώνια θα θρυνώ. Το πηδηχτό του βήμα, το γέλιο το γλυκό. Ανάθεμα την ώρα, κατάρα τη στιγμή. Σκοτώσαν οι εχθροί μας το γελαστό παιδί. Ο να ήταν σκοτωμένο του αρχηγού το πλάι και μόνο από βόλη εγκλέζου να είχε πάει και από απεργία πείνας μέσα στη φυλακή θα ήταν τιμή μου που χάσα το γελαστό παιδί. Βασιλικιά μ' αγάπη, μ' αγάπη θα στο λέω, για ό,τι έκανες αιώνια θα σε κλαίω, γιατί όλους τους εχθρούς μας θα ξέκανες εσύ. Δόξα τιμή στα ξέχαστο το γελαστό παιδί. Οι δρόμοι βάφτηκαν κόκκινοι από το αίμα σας, όμορφα ανυπεράσπιστα λουλούδια που με γυμνά τα στήθη αψηφίσατε τα τάγκς, τη βία. Μια τα όμορφα σαν το γλυκό κρασί, μια τα γενναία, μια τα αδούλωτα, μια τα περήφανα, μια τα που βρήκατε αιματηρά το θάνατο για τις ιδέες τις αμόλευτες, για την αλήθεια. Ένα δάφνινο σας πρέπει, στεφάνι. Το προσκλητήριο ήταν χιλιάδες. Πλάι στους απόντες έμπαινε σταυρός. Μετρήθηκαν για σιγουριά οι μανάδες. Κανείς δεν είπε το όνομα νεκρός. Ο Νίκος και ο Βαγγέλης και ο Σταμάτης και εκείνος που τους μίλαγε βραχνά και η κοπελιά που βρήκαν το όνομά της σβησμένο στη σχολή στα πρακτικά. Στο προσκλητήριο ήταν παρόντες ένας καημός
μια μνήμη και αρθμή ζουνε ανάμεσά τους και οι απόντες. Για πάντα θα θυμούνται οι ζωντανοί. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ καλό βοήθεια, πρόφτασε λαέ, σκοτώνουν τα παιδιά σου ημέ. Τα νιάτα που έστησαν εδώ του αγώνα τραγικών χορό και τραγουδούν τη λευτεριά, σου τα σκοτώνουν τα παιδιά. Της βίας ο δούλος ο μωρός, δουλέμπορος, φωνιάς μυαρός, σκοτώνει λαέ τα τέκνα σου, τα γόρια, τα κορίτσια σου. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ τα νιάτα σέρνουνε χορό, της επιστήμης τα παιδιά και τραγουδάν τη λευτεριά. Εδώ της νιώτης ο άξιος νους, που χτίζει θέατρα, ναούς, σχεδιάζει ιδέες και μηχανές και δένει το αύριο με το χτες. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ μέσα στις τέχνης το ιερό, σκοτώνει η βία τα παιδιά που τραγουδάν τη λευτεριά. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ γίνεται ανίκουστο κακό, της βίας ο δούλος ο μυαρός, του χάρου μαύρος έμπορος. Εδώ Πολυτεχνείο. Μάιντα, μ' ειδοποιούνε πως έχω μενε τηλέφωνο στον αέρα. Ποιος είναι, ποιος είναι? Ο Γεώργιος Παπαδόπουλος από τις φυλακές του Κορυδαλού. Εκεί τα θέλει, ήντα θα μας πει. Μεγάλη περιέργεια έχω. Έλα Γεώργια Παπαδόπουλος, ακούμενε, λέγε. Είσαι αναρχικός, αυτά τα ποιήματα είναι κομμουνιστικά. Αν έλεγε εθνικά ποιήματα να τα ελεγχόμει, όπως αρμάκια από την εποχή της Άννας του Καμάρη, δεν βγήκε εκεί στην εξοχήν. Γεώργια Παπαδόπουλε, το αρνάκι, το άσπρο και το παχύ τη μάνα του το καμάρι, δεν μας επηρεάζει αν ευγήκαινε στην εξοχή ελεύθερο να βοσκήσει. Του λόγου σου όμως μην περιμένεις ελεύθερη βοσκή. Μπρε κάτσε πίσω από τα κάγκελα, πίσω από τα... Να κατέχομαινε που σέχομαινε, γεια όλε.